Όταν δείτε ένα άτομο με ειδικές ανάγκες, μην τρέξετε με τη μία να το ρωτήσετε αν χρειάζεται κάποια βοήθεια. Σχετικά με αυτό το σχόλιο και την ερώτηση με το πώς πλησιάζουμε ένα άτομο με ειδικές ανάγκες για να το ρωτήσουμε αν χρειάζεται βοήθεια. Κοιτάξτε, παιδιά, το κάθε άτομο είναι διαφορετικό. Αλλιώς θα το πάρω εγώ αν έρθετε να με ρωτήσετε αν θέλω κάποια βοήθεια, αλλιώς θα το πάρει κάποιος άλλος. Όταν δείτε ένα άτομο με ειδικές ανάγκες, μην τρέξετε με τη μία να το ρωτήσετε αν χρειάζεται κάποια βοήθεια. Και προφανώς ούτε να το προσπεράσετε κιόλας. Συνήθως τα άτομα με ειδικές ανάγκες που κυκλοφορούν έξω στον δρόμο μόνα τους έχουν εξοικειωθεί με την κατάσταση και με το οτιδήποτε μπορεί να τους συμβεί. Τα άτομα που είναι πρόσφατα στην όλη φάση δεν είναι εξοικειωμένα, οπότε πάντα μαζί τους έχουν κάποιο φίλο, οικογένεια, τη σχέση, το οτιδήποτε. Όταν λοιπόν δείτε ένα άτομο, παρακολουθήστε. Αν κοντοστέκεται στο να κάνει κάτι, τότε ναι, πήγαινε να τον ερωτήσετε αν θέλει βοήθεια. Αν όχι, δεν χρειάζεται καν. Κρατήστε μια απόσταση ασφαλείας από την άποψη ότι μπορεί να του συμβεί όντως κάτι και να πάει να χτυπήσει. Τότε ναι, πηγαίνετε να βοηθήσετε. Λοιπόν, πάμε να σας εξηγήσω καλύτερα μπορώ το πώς λειτουργεί ο μηχανισμός στο γόνατο. Αρχικά, όταν στεκόμαστε ακίνητοι, πατάνε και οι δύο φτέρνες κάτω και ρίχνουμε το βάρος πάνω στο πόδι. Άρα σημαίνει ότι το γόνατο έχει κλειδώσει και δεν υπάρχει κίνδυνος να λυγίσει. Όταν θέλουμε να κάνουμε το βηματισμό, ρίχνουμε όλο μας το βάρος στο ένα πόδι και με το άλλο σπρώχνουμε το πούτι μπροστά. Αρχίζει να μην πατάει φτέρνα, πατάμε στα δάχτυλα και σιγά σιγά βλέπετε ότι το γόνατο λυγίσει. Και έτσι κάνουμε το βηματισμό. Αυτό είναι θέμα τεχνικής και θέλει πάρα πολύ προπόνηση στο κέντρο αποκατάστασης που πηγαίνει ο καθένας μας, αλλά θέλει και πάρα πολύ δυνατούς κοιλιακούς και ραχαίους. Λοιπόν, παιδιά, σχετικά με κάποια βίντεο με black humor που έχουν ανέβει και από το δικό μου λογαριασμό αλλά και από το λογαριασμό του κολλητού μου Παύλα προπονητή μου, θέλω να σας πω δύο λόγια πώς έχω δει εγώ την όλη κατάσταση. Όλοι περνάμε δυσκολίες. Το θέμα είναι να καταφέρουμε να δούμε τη θετική πλευρά σε όποια κατάσταση και βρισκόμαστε. Και αν καταφέρουμε να χαμογελάμε κιόλας με αυτές τις καταστάσεις που μας προκαλούν θλίψη και στεναχώρια, ακόμα και αν αυτός είναι ο ίδιος μας εαυτός, παιδιά, έτσι θα προχωρήσουμε παρακάτω και θα έχουμε μια πραγματικά χαρούμενη ζωή. Αυτά. Λοιπόν, παιδιά, σχετικά με τα στάδια της αποκατάστασης, όπως ρωτάει και εδώ πέρα ο φίλος μας. Σας έχω πει για το προηγούμενο βίντεο ότι το πρώτο στάδιο είναι αυτά εδώ. Όταν μάθουμε να κάνουμε τα πάντα με αυτά εδώ, τότε προχωράμε τα τεχνητά μέλη που έχουν το μηχανισμό στο γόνατο. Κρατώντας για αρχή κλειδωμένο το ένα γόνατο και ξεκλείδωτο το άλλο, και στην πορεία ξεκλειδώνουμε και τα δύο. Χρησιμοποιούμε για ασφάλεια π, μετά τις βακτηρίες, μετά μία βακτηρία και στο τέλος, όταν έχουμε εξοικειωθεί τελείως, δεν χρησιμοποιούμε τίποτα. Σκοπός της αποκατάστασης είναι να φτάσουμε να περπατάμε και να κάνουμε τα πάντα χωρίς κανένα βοήθημα. Μόνοι μας με τα τεχνητά μέλη. Για να το πετύχουμε βέβαια αυτό, χρειάζεται πάρα πολύ προπόνηση. Πρέπει να περάσει πολύ καιρός, δεν γίνεται από τον ένα μήνα στον άλλον. Θέλει καλούς τεχνικούς, καλή γυμναστική, καλή διατροφή και σαφώς όσο καλύτερο τεχνητό μέλος έχεις, τόσο πιο εύκολο θα μπορείς να κάνεις και κάποια πράγματα. Λοιπόν, επειδή βλέπω ότι πολλά άτομα έχετε απορία σχετικά με τις θήκες, πάμε να σου πω δύο λόγια για αυτές. Αρχικά η θήκη είναι μοναδική για τον καθένα. Η θήκη αυτή, ας πούμε, ταιριάζει στο δικό μου πόδι, δεν ταιριάζει σε κάποιον άλλο. Η διαδικασία είναι ότι μας παίρνουν καλούπι με γύψο από το πόδι και με μια διαδικασία φτιάχνουν τη θήκη αυτή. Όπως βλέπετε, η θήκη εδώ πέρα είναι για να εφαρμόζει σωστά πάνω στο πόδι. Τι γίνεται τώρα? Πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ τη διατροφή μας, γιατί αν πάρουμε κιλά, το πόδι θα μεγαλώσει, οπότε δεν θα χωράει στη θήκη. Απ' την άλλη, αν χάσουμε κιλά, το πόδι θα μικρύνει, οπότε μέσα στη θήκη θα κολυμπάει. Και στις δύο περιπτώσεις θα πρέπει να ξαναφτιάξουμε θήκη από την αρχή, η οποία είναι πάρα πολύ μεγάλη διαδικασία. Και παιδιά, να θυμάστε, οτιδήποτε αλλάξει στο πόδι, έστω και μισή μοίρα, έστω και ένα κομματάκι από τη θήκη αυτή, θα αλλάξει και όλος ο τρόπος βάδιξής σου και θα πρέπει να το ξαναβρεις από την αρχή.